Είναι όντως το πρώτο ειδησιογραφικό, πώς το πες? Vlog News Ναι. του Gorillas Family. Καλά, γρασιά, Τζάνο. Μαγκάρες μου, τι μου κάνετε, ρε. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο πρώτο Vlog. Vlogs. Είναι από το vlogs. Δεν έχουμε ιδέα πώς θα το ονομάσουμε. Όπως ξέρετε, έχουμε φτιάξει ήδη ένα podcast, το Raw Podcast των Γορίλων, που λέμε τι κάνουμε κάθε τέλος του μήνα και λέμε τι κάνουμε κάθε τέλος. Μάλλον Νοέμβριο, τι κάναμε και το συζητάμε μαζί σας και σας το λέμε κάθε τέλος του μήνα. Αυτά εδώ πέρα τα βιντεάκια που θα κάνουμε τώρα, στην ουσία θα είναι κάποια πράγματα που έχουν συμβεί, όχι το τι έχουμε κάνει εμείς, κάποια πράγματα που έχουν συμβεί μέσα στο μήνα ή στο 15ήμερο, γιατί μάλλον θα βγαίνουν 2 τέτοια podcast. Το έχουμε παρακολουθήσει εμείς, ναι, δηλαδή μπράβο, πιο σαν Νίκος και Γιώργος. Μπράβο. Και όχι μόνο μέσα τη δικιά μας οπτική. Μπράβο. Όχι μόνο. Εντάξει, ψάχνουμε και λίγο παραπάνω, μπορείς να πεις, γιατί ξέρεις κάτι, ας πούμε, εσύ τα Game Awards δεν τα παρακολούθησες. Αν ήταν έτσι, δεν θα μπορούσα να τα πούμε. Ήταν νωρίς. Είναι νωρίς, μαλάκα. Ήταν πολύ νωρίς. 2:30 ξεκίνησε το Max, δεν ξεκίνησε 2:30 ξεκίνησε. Ναι, ήταν λίγο δύσκολο. Λοιπόν, και θα το πάμε λίγο έτσι, παιδιά, να ξέρετε πως το συγκεκριμένο vlogάκι λέω. Έλα ρε, μαλάκα, με μπέρδεψες. Είναι podcast. Podcast. Είναι podcast. Το λες podcast, το λες. Εντάξει, είναι podcast. Είναι raw. Να ξέρετε πως έχουμε αφήσει τελείως όλες τις επεξεργασίες, έχουμε αφήσει τα πάντα. Ό,τι μαλαγία, ό,τι μπέρδεμα, ό,τι ακούσετε από εμάς, θα το φάτε μέσα στη μάπα. Γι' αυτό να είστε προετοιμασμένοι, γι' αυτό και θα βγαίνουν και λίγο μεγαλύτερα τα βίντεο. Λοιπόν, να ξέρετε, μαζί μου, όπως σας είπα, έχουμε τον φίλο τον Τζάνο εκ την Ισίας. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ βρίσκομαι στα κύθρα ακόμα εδώ πέρα. Εκκυθυρίας. Και Τζανούκο, νομίζω πως είμαστε ready να ξεκινήσουμε, γιατί τα παιδιά θα τα πάμε πολύ μακριά, μου φαίνεται. Θα τα φύγει. Ναι, μην τραβήξει και το. Πόσο πιστεύεις χρονικά θα πηγαίνουν αυτά τα βιντεάκια? Είναι ανάλογα το τι έχει κάθε. Ανάλογα και το τι έχει. Ναι, δηλαδή ας πούμε. Τώρα π.χ. είχαμε ζουμί αυτή τη βδομάδα. Ναι, είχαμε πολύ ζουμί. Είχαμε πολλά πράγματα. Ξεκινώντας από το Σάββατο μέχρι και χθες. Έχει πολύ και δεν έχουμε βάλει και πολλά πράγματα, να ξέρεις. Απλά, ναι. Ναι, δυστυχώς δεν έχουμε βάλει πολλά πράγματα. Έχει κάποιες ανακοινώσεις, ας πούμε, σήμερα θα είναι μόνο για gaming, παιδιά. Έχουμε κάποιες ανακοινώσεις που είναι για ταινίες. Έχουμε κάποια πραγματάκια που είναι τεχνολογίας, αλλά δεν θα το πιάσουμε σήμερα. Θα κάνουμε άλλα πραγματάκια. Ωραία. Λοιπόν, Τζανούκο, θέλεις να ξεκινήσεις λίγο να μας πεις από πού θα το πιάσουμε λίγο? Όπως είπαμε, θα ξεκινήσουμε το τι είδαμε αυτή τη βδομάδα. Ωραία. Το τι παρακολουθήσαμε, το τι συνέβη, το τι έγινε. Ξεκινάμε από το Σάββατο, με το τέλος σεζόν Fortnite. 2 του μήνα νομίζω. Βιντεάκι, 2 του μήνα τα Σάββατο, μπράβο, ναι. Υπάρχει liveάκι και βίντεο συγκεκριμένα στο κανάλι μας. Πηγαίνετε στην κατηγορία live να το δείτε. Τι είχαμε κάνει? Ναι, ήταν το τέλος σεζόν του Fortnite με Eminem, με Marshall. Πέταξε κάτι, έγινε ένας χαμούλης. Αυτό που είπες, κλασικό τέλος Fortnite. Εγώ, παιδιά, το καταευχαριστήθηκα, να σου πω την αλήθεια. Θυμάστε τότε επί κορονοϊού που μπαίναμε μέσα, κάναμε τα live μας και αυτά, και μου θύμισε αυτές τις ωραίες εποχές. Βέβαια, τώρα άλλαξε ξανά λίγο. Αυτό το OG που θυμόμαστε πριν από ένα μήνα δεν υπάρχει πια, αλλά Τζάνο έβαλα μια καινούρια προσθήκη για αυτό με τα Lego. Το είδα, το πρόσεχα. Δεν έχω παίξει ακόμα νέα σεζόν, αλλά τα είδα. Δεν ξέρω, εμένα μου άρεσε λίγο. Το είδα προχθές από τα Game Awards και μου άρεσε αρκετά, μπορώ να πω. Είναι επιλογή σαν να επιλέξεις Lego και είναι να survival. επιλέξεις και κάτι. Είναι survival. Ναι, φτιάχνεις σπιτάκια, έχεις τέρατα, τέτοια πράγματα. Δηλαδή, μπορούμε να το παίξουμε όλη παρέουλα. Ωραία, είναι πολύ ωραία φάση. Άρα λοιπόν έχουμε 2 Δεκέμβρη, παιδιά. Τώρα που να κοιτάξω, περίμενε. Πρέπει να αλλάξω λίγο την κάμερα από εδώ, να την πάω εκεί. Δεν πειράζει. Θα κοιτάω εσένα και τα παιδιά. Κοίτα μένα. Και εγώ κοιτάω Discord και κάμερα. Όχι, να κοιτάω. Καλύτερα κοιτά την κάμερα. Δεν ξέρω πού να κοιτάω. Ωραία. Χάσει την μπάλα λίγο. Είχαμε αυτό. Οπότε 2 Δεκάτου. Μισό λεπτάκι, παιδιά, το φτιάχνουμε. Συγγνώμη λίγο. Πρέπει να το φτιάξω οπωσδήποτε για να φαίνεται ότι βλέπω εσάς. Ποιος είναι εδώ τώρα? Καλησπέρα, παιδάκια. Έλα, αγόρι μου. Να σου πω, Λεωνίδα μου. Παρακαλώ. Εδώ πέρα τώρα κάνουμε βίντεο, ρε. Γι' αυτό είμαστε στο recording. Χίλια συγγνώμη. Όχι, το κάναμε on air γι' αυτό. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε για την. Επανερχόμαστε σε ένα μισά ώρα και περίπου. Οκ. Φιλάκια πολλά. Γεια σας. Λοιπόν, δεν πειράζει. Λεωνίδας, παιδιά, για όσοι το ξέρετε. Λέτε να κάνετε follow στο Instagram. Λοιπόν, όπως είπαμε, παιδιά, Fortnite.
καταστράφηκε ο κόσμος του Fortnite, αυτό που είδαμε το κλασικό ταπλό. Έπεσε ένας κομίτης, σαν είδαμε, το Big Bang. Έτσι, the Big Bang το λέγανε. Έτσι, the Big Bang, και ήρθε ένας νέος κόσμος. Έχουμε δει κάποια πραγματάκια. Εμένα μου άρεσε αρκετά. Έχουν βάλει και έξτρα με Lego. Τώρα έρχεται, νομίζω σε λίγες μέρες, έρχεται με το League of Legends, πήγα να πω, με τα αυτοκινητάκια, ρε. Το Rocket League. Με το Rocket League έρχονται πολλά πραγματάκια. Θα το δούμε, παιδιά, και κατά το τέλος του μήνα που θα τα έχουμε χρησιμοποιήσει και εμείς και τα έχουμε παίξει. Και θα έχει περάσει και λίγο καιρός. Ναι. Και θα σας πούμε και εμείς την άποψή μας στο Raw Podcast των Γορίλων. Κάναμε, παιδιά, μια μικρή διακοπή κάποιων δευτερολέπτων. Δεν χάσατε τίποτα. Έβαλα τα γελιά μου και πήραξε και λίγο τη μύτη μου, γιατί σήμερα με έχει πιάσει αλλεργία. Λοιπόν, να πιάσω εγώ το επόμενο, αν και δεν θυμάμαι καλά σε ποια φάση είμαστε. Τελείωσε Fortnite και πάμε στο πιο αναμενόμενο, πιστεύω, τρέιλερ της χρονιάς, της δεκαετίας. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψουμε. GTA 6. Μωρή που Rockstar. Ναι, δηλαδή, εντάξει, τι να πω. Ήμασταν έτοιμοι, παιδιά, να κάνουμε live στις 3,5 ώρα. Το μεσημέρι, όχι 3,5 ώρα. Όχι 3,5 και 4 ήταν να βγει το τρέιλερ. Και 4 ήταν να βγει το τρέιλερ. Αλλά δυστυχώς, παιδιά, κάποιοι τύποι καλοθελητές λικάρανε τα βίντεο, κάποια βίντεο τέλος πάντων και εικόνες από το τρέιλερ, και λέει, ξέρεις κάτι, τι έκανε η Rockstar. Έτσι είσαστε, ρε. Πάρτε τα, ρε, 1,5 ώρα το βράδυ. Το αστείο, ξέρεις τι είναι. Έχουμε τελειώσει με τον Αργύρη και με τον Καντά τον Diablo. Έχω πάει να ξαπλώσω, λέω πάω νωρίς να κοιμηθώ, να σηκωθώ για να ξυπνήσω νωρίς, για να είμαι έτοιμος για το live. Μην κοιμηθώ μεσημέρι. Okay. Και κατά τη 1 και 4, 1 και 20, μου στέλνει ο Καντάς και μου λέει, μάθε τι έγινε. Λέω τι. Μπαπ, τρέιλερ. Τι. Πού να κοιμηθείς μετά. Έκατσες ένα hype το βράδυ. Λες τώρα να το δω το πρωί. Να το δω τώρα. Εν τέλει το είδα εκείνη τη στιγμή. Δεν παρακολούθησα τίποτα. Εσύ όμως δεν πρόσεξα τίποτα, ενώ το είδα το τρέιλερ, απλά 1,5 λεπτό το είδα έτσι. Και λέω, δεν θα ασχοληθώ καθόλου, θα το δω αύριο την επόμενη στο... Εγώ σηκώθηκα κατά τις 10 η ώρα το πρωί και κάνω έτσι και ανοίγω το κινητό μου και έχουν σκάσει ειδοποιήσεις. Μαλάκα, τι έχει γίνει. Είχαμε τα γκάρις, είχαμε κάνει. Λέμε, αυτός παιδιά, κάτι έχει συμβεί, να ξέρετε. Πες μου σε παρακαλώ πολύ ότι έχω κάνει λάθος την ώρα που έχω βάλει για το live και δεν ήταν 4 ώρα το ξημέρωμα. Όλοι αυτό νομίζαμε, γιατί εγώ πήγα και το είδα. Λέω 4 η ώρα. Κάτσε, ρε φίλε, 4 η ώρα. Είναι 4 η ώρα, 1 ώρα ώρα Ελλάδος. Τι γίνεται. Το ίδιο κοίταξε και εγώ, να ξέρεις, κατευθείαν. Πήγα κατευθείαν και κοίταξε, μαλάκα. Είναι σίγουρο, δεν έχω κάνει λάθος. Αλλά είμαστε σίγουροι, το κοιτάξαμε ότι ήταν 4 η ώρα το μεσημέρι. Η Rockstar μας πετσόκοψε. Βέβαια, έχουμε και κάποια αρνητικά σε όλο αυτό το πράγμα. Είναι ότι μάθαμε με ανακοίνωση της Rockstar ότι με το που βγει στο PlayStation, μάλλον θα βγει πρώτα στο PlayStation 5 και στο Xbox, δεν θα βγει στον υπολογιστή. Τέλος του 25. Ναι. Λένε οι φήμες, μάλλον για φθινόπωρο του 25. Δεν ξέρουμε τώρα. Αυτό τώρα, φίλοι, απόψεις... Λένε εκεί, fall του 25. Θα μπορούσε, λες, ίσως όμως να πούνε, ξέρετε κάτι, να έχουμε και μια μικρή καθυστέρηση και να πάει 26. Θα μπορούσε να γίνει γι' αυτό. Κοίτα, σε αυτό που είδα, νομίζω στο IGN το διάβασα, το αγγλικό, είπαν ότι για φθινόπωρο του 25. Ναι. Άρα μετά το Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο εκεί. Κάπου εκεί είναι και μέσα Q1 του 26 έλεγε. Δεν ξέρω αν είναι το Q1, είναι το πρώτο quarter, το πρώτο τετράμινο. Το πρώτο τρίμηνο, τετράμινο, βγαίνει και υπολογιστή. Ναι. Μάλιστα, δεν ξέρω. Άρα είπανε στο Q1, άρα το πρώτο τέταρτο, το πρώτο τετράμινο, θα κυκλοφορήσει και για PC. Μήπως είναι τρίμηνο. Δεν το θυμάμαι. Γιατί είναι 4-4-16 μας βγάζει. Και αν είναι 3-4, είναι 3 τετράμινα. 4 τετράμινα δεν είναι. Όχι, 3 τετράμινα είμαστε. Γιατί δεν είναι 4 τρίμηνα. Γιατί είναι Q, το Q είναι το quarter. Κολλάμε τώρα. Κολλήσαμε. Αυτά είναι τα ωραία τα ρο. Ωραία. Άρα λοιπόν έχουμε GTA 6, μας πετσόκοψε. Περιμένουμε. Μπράβο. Περιμένουμε και άλλα πραγματάκια να δούμε, γιατί ήταν το trailer 1, άρα σίγουρα θα περιμένουμε και gameplay μέσα από το παιχνίδι. Μακάρι δούμε... στο trailer 2 να είναι gameplay. Θα θέλαμε, να σου πω την αλήθεια, γιατί εντάξει, ξέρεις κάτι, από το 2013 ξέρουμε το GTA 5, περιμένουμε τόσα χρόνια, θα θέλαμε 1-2 εικόνες να δούμε πώς είναι το παιχνίδι. Βέβαια, ελπίζω να έχουν έτοιμο το παιχνίδι και να μην περιμένουν τώρα να αρχίσουν σιγά να... Δεν ξέρω. Ξέρεις τι, εγώ πιστεύω ότι είναι αυτό που είπες και στο live. Να μην φάμε τίποτα, κάνα 2-3 χρόνια ακόμα στο κεφάλι. Δεν νομίζω. Αυτό που είπες στο live κάποια στιγμή που ήταν με το που κάναν τις ντριφτιές,
τα drift. Ότι έχει αυτό όντως θύμιζε gameplay. In-game τώρα ήταν αυτό. Θύμιζε in-game πολύ. Ωραία. Πάρα πολύ. Ωραία. Άρα έχουμε μέχρι στιγμής Fortnite και GTA 6. Για πάμε, Τζανοκό, σ' ακούω. Λοιπόν, τι είχαμε μετά. 6 του μήνα δεν είχαμε τίποτα. Είσαι σίγουρος? Μας ξεκουράσανε λίγο 6 του μήνα, να πω την αλήθεια. Αλλά 7 του μήνα ήταν άλλο ένα αναμενόμενο παιχνίδι που ήταν να βγει. Και βγήκε. Ναι. Και δεν είναι άλλο από το Avatar, The Frontier of... πες το. Αυτό. Αυτό. Ένα μηδέν. Μαλάκα, γιατί έτσι. Είναι The Frontier of... Pandora. The Frontier of Pandora. The Frontier of Pandora, μαλάκα. Πόσο ωραίο πια. Λοιπόν, να μιλήσω εγώ λίγο. Για πες μου εσύ που το δοκίμασες. Πρώτα απ' όλα, να ξέρετε πως το Avatar έχει φτιαχτεί σε βίντεο και μπορείτε να το δείτε στο κανάλι μας, στο Gorillas Family. Είναι το τελευταίο βίντεο πριν από το podcast που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Έχω παίξει περίπου 50 λεπτά το συγκεκριμένο παιχνίδι στο βιντεάκι. Λοιπόν, έχω μια όχι εμπεριστατωμένη άποψη μπορώ να πω, αλλά η άποψή μου μέχρι στιγμής είναι ότι είναι εκπληκτικό παιχνίδι στο περιβάλλον του. Φάνηκε από αυτά που έστειλες. Είναι πολύ καλό. Έχει πολλά bugs, Τζάνο, εσύ δεν τα ξέρεις αυτά. Ανακαλύψαμε δυστυχώς εχθές το βράδυ bugs με τον Αργύρι. Πολύ σοβαρά, που έχουν σχέση με τα FPS. Θα σου εξηγήσω σε λίγο. Πρώτα απ' όλα να σας πω, παιδιά, ότι το Avatar, το Frontiers of Pandora, διαδραματίζεται ενδιάμεσα από τις δύο ταινίες. Εντάξει. Αυτή που βγήκε το 9 με αυτή που βγήκε τώρα, νομίζω. Ναι. Στο πρώτο κομμάτι του παιχνιδιού, εκεί πέρα που μιλάνε τα 4-5 παιδιά μαζί με τη δασκάλα και αυτά, γίνεται η επίθεση που ήταν από την πρώτη ταινία. Και μετά, μόλις ξυπνάει ο χαρακτήρας σου, είναι ενδιάμεσα από την πρώτη και τη δεύτερη ταινία. Λοιπόν, παιχνιδάρα. Ωραία voice over, ωραία εφεδάκια, μπλα μπλα, φωτισμούς πολύ καλούς. Το παιχνίδι χωλαίνει και πονάει στα FPS. Και τι εννοώ με αυτό. Ξεκινάμε, Τζάνο, το παιχνίδι μέσα από εκεί πέρα που ξεκινάει με 75, πολλά FPS ρε παιδί μου, καρφωμένα. Πάμε πάρα πολύ καλά. Βγαίνουμε έξω 60. Λέω τι γίνεται, στα ultra τώρα. Ένα χάλι μαύρο. Πέφτουμε λίγο, πάμε στα high, πάμε στα medium, ανεβαίνουμε λίγο παραπάνω. Με το που αρχίζει και σφίγγεται λίγο το περιβάλλον, 55-45 FPS, λέω, βάει 40-70, δεν κάνει τίποτα, φίλε. Να ξαναθυμίσουμε ότι έχει 40-70, δεν έχει καμιά απλή. Είναι 40-70, παιδιά. Λοιπόν, είναι 40-70. Και λέμε, βάζω DLSS, χαμηλώνω λίγο τα γραφικά, κάνουμε το ένα, κάνουμε το άλλο, 50, 45, 60, έπαιζε κάπου εκεί πέρα. Είμαστε το βράδυ με τον Αργύρι και ξεκινάω το παιχνίδι. Ήθελα να παίξω το παιχνίδι με την AMD, την 5700. Και λέω, το ξεκινήσω μέσα από το πρόγραμμα, να δω αν ξεκινήσω. Και πάω, Τζάνο, στα ultra, στα high όλα, 120, 110, 130, 140. Με την παλιά σου. Όχι, με την Nvidia. Δεν έπαιξε με την παλιά μου. Με την Nvidia. Το ξεκίνησα μέσα από το Adrenaline. Μέσα το Catalyst. Και ξεκινάει αμπαγκάριστο. Ξεκινάει 120, μετά από λίγο κάνει ένα κλακ, το βλέπεις ένα μικρό κόλλημα. 50, 40, 60, 50, 60, 40. Σβήνω. Ξεκινάω πάλι, ξανά πάλι 100-110 FPS. Μετά με λίγο ένα μικρό κλακ, πάλι μπετό. Πάει ο Αργύρης, ξεκινάει, κάνει τα δικά του τα κόλπα να το δοκιμάσει και αυτός είχε 40-45. Κάποια στιγμή του ξεκλειδώνει καρφωμένα 60 παντού σε όλο το παιχνίδι. Παίζουμε και οι δύο καρφωμένοι, εγώ 90 FPS, ο Αργύρης 60 γιατί το είχε με V-Sync. Κάνει ένα μικρό κλακ, του λέω Αργύρη κόλλησε και μου λέει κόλλησε και σε μένα. Μπαπ, και κολλάνε και τα δύο και πάνε όλα 40-30. Ubisoft, φίλε. Φίλε. Κάποια στιγμή σε είδα χθες που έπαιξες και μπαπ σου κλείνει το παιχνίδι. Ναι, έπαιζα χθες και πάω να μπω να κάνω κάτι και απλά έκλεισε το παιχνίδι. Μόνο του. Ρε φίλε, έχω ένα μεγάλο παράπονο τον τελευταίο καιρό. Οι εταιρείες φτιάχνουν παιχνίδια με bugs. Ξεκινάνε τα παιχνίδια, τα release των παιχνιδιών, η έναρξη με bug. Για ποιο λόγο, ρε φίλε? Νομίζω ξέρω το λόγο. Ποιος είναι ο λόγος? Ότι βιάζουν να πάρουν λεφτά και μετά να κάνουν τι? Όχι. Είναι μάλλον τα bugs για το σπάσιμο των παιχνιδιών. Δηλαδή. Ώστε αυτός που θα σπάσει το παιχνίδι, οι εταιρείες, ή αυτοί οι τύποι που σπάνε, οι hackers που σπάνε το παιχνίδι τέλος πάντων, παίρνουν το παιχνίδι με τα bugs. Και μετά σου λέει ο άλλος, πάρε το πατσάκι σου. Το official πατσάκι για να διορθωθούν τα bugs. Δεν το είχα σκεφτεί, να σου πω την αλήθεια. Πιστεύω ότι είναι μια άποψη αυτή σε όλα. Εντάξει, δεν θα μιλήσουμε για το Cyberpunk, που ήταν ένα bug από μόνο του. Δεν είναι όμως καλό αυτό, γιατί αν το κάνουν για αυτό το σκοπό, που δεν μπορεί να μην είναι γι' αυτό, απλά το είπε σαν ιδέα. Το πάει σαν ιδέα. Ρε φίλε, εγώ την επόμενη φορά όμως θα το σκεφτώ πάρα πολύ να πάρω ένα παιχνίδι από τη συγκεκριμένη εταιρεία.
Ναι. Γιατί κάνει κακό στη φήμη. Και το Cyberpunk για αυτό το σκοπό, για αυτό το λόγο το έκανε. Αυτό είπα, το Cyberpunk ήταν ένα bug από μόνο του, άστο αυτό. Όμως τώρα λέει τόσο hype για αυτό το παιχνίδι. Το καινούριο update είναι πολύ δυνατό, λέει. Έχει, δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται, θα το βάλω κάπου εδώ πέρα τέλος πάντων. Ή θα το γράψουμε κάτω στα σχόλια, γιατί αποκλείται να μην το δω μέχρι εκεί πέρα, γιατί είναι νερό όπως είπαμε. Δεν ξέρω αν θα το καταφέρω να το δω όλο το βίντεο. Να ξέρετε, το καινούριο το Cyberpunk που έχει βγει τώρα ένα update είναι πολύ κομπλέ. Λοιπόν, πήρε και βραβείο το Cyberpunk. Πήρε και βραβείο. Δεν ξέρω τι πήρε, να σου πω την αλήθεια. Δεν έχω δώσει καθόλου βάση στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Θα το πούμε στο επόμενο. Από τον καιρό που έχει φάει, που ξεκίνησε με τα bug και αυτά, ήμουν τόσο χαϊπαρισμένος που με ξενέρωσε απόλυτα που το έχω αφήσει, το έχω παρατήσει. Άρα έχουμε Avatar 7 του μήνα. Τούμπανο στα γραφικά του, με μπαγκάκια αρκετά. Με μπαγκάκια. Θα δούμε, πιστεύω. Λογικά θα φτιαχτεί κάνα πατσάκι. Εδώ είμαστε να το δοκιμάσουμε. Κάποιο update και θα σας πούμε, παιδιά, θα μιλήσουμε εκ νέου για το συγκεκριμένο θέμα. Επιστρέψαμε, παιδιά, ξανά γιατί είχαμε κι άλλο ένα προβληματάκι. Ξέρεις τι, κάθε φορά, κάθε 10 λεπτά κάπου σταματάμε. Μ' αρέσει που τις είπαμε στα παιδιά. Είναι το διάλειμμα. Παιδιά, θα έχετε ένα απόλυτο βίντεο ανεπεξέργαστο. Εντάξει, είναι για δευτερόλεπτα, δεν θα καταλάβουν. Ο άλλος μιλάει με τη γυναίκα του. Εμένα μου τρέχει η μύτη μου. Τώρα του λέω Τζάνο στο 17 λεπτό ρεύτηκα. Του λέω Τζάνο, σταμάτητε γιατί ρεύτηκα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, την ίδια μέρα συμβήκε το τεράστιο event που λέγεται Game Awards. Game Awards. Όχι Game Awards, παιδιά. Game Awards. Όχι το κανάλι. Game Awards. Το παρακολουθήσαμε, ξεκίνησε στις 2:30 ώρα το ξημέρωμα. Πέμπτη βράδυ, ξημερώματα Παρασκευής. Μας έβγαλαν την Παναγία. Ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Δεν υπάρχει live, το σταμάτησα, το έβγαλα να ξέρεις. Δεν υπάρχει live. Το έχω κάνει μη καταχωρισμένο γιατί ναι, ψυχολογικά δικά μου. Λοιπόν, πολλά παιδιά πράγματα είδα, γιατί το είδα μόνος μου. Πολλά πράγματα στα Game Awards. Είδαμε πάρα πολλά. Είδαμε πολύ κακά παιχνίδια indies, είδαμε αρκετά καλά και θα μείνουμε μόνο στα καλά και σε αυτά που έχω μείνει εγώ και θέλω να τα συζητήσουμε γιατί αυτά με ενδιαφέρανε. Εντάξει. Παραμενόμενα λες. Ναι, γιατί τώρα είχαμε κάτι κινέζικα, κάτι ιαπωνικά, κάτι κορεάτικα, κάτι σουξουμούξι μαγκανταλάκια που ήταν πραγματικά, Χριστέ μου, κρατάγα το κεφάλι μου και λέω για ποιο λόγο σας παρακαλώ πολύ στα Game Awards βάζετε πρώτα αυτά τα παιχνίδια. Γιατί για να τα ξεπετάξετε ή να μας διώξετε. Για να ξεπεταχτούν κατευθείαν, λέμε μην τα ξαναδείξουμε μετά. Μήπως μας διώχναν όμως. Δεν νομίζω. Μαλάκα, δεν άντεχα εγώ. Ήμουν εδώ πέρα μισή ώρα και βλάβα βλακίες, πραγματικά. Δεν ξέρω αν έχετε διαφορετική άποψη. Ξέρω ότι οι περισσότεροι που βλέπετε μαζί μου το live λέτε πω τι βλέπουμε τώρα, Παναγία μου τι παιχνίδια είναι αυτά. Τέλος πάντων, Game Awards. Η βραδιά, παιδιά, προχώρησε κανονικά, χωρίς κάποιο παρατράγουδο. Έχουμε ανακοινώσεις ωραίες, μπορώ να πω, και θα ξεκινήσω με μία ανακοίνωση. Μάλλον κάτι άλλο περίμενα, κάτι άλλο σύμβηκε. Εγώ περίμενα να δω το τρέιλερ του Death Stranding 2 από το Hideo Kojima. Από όλο το βγήκε άλλο του Hideo Kojima, ναι, δεν πειράζει. Το OD, ένα παιχνίδι που δεν μας έδειξε πάρα πολλά πράγματα. Μας έδειξε κάποιους τύπους και μια τύπισσα να μιλάνε λίγο περίεργα και αυτά και λέμε όπα. Να ουρλιάζει. Ναι, τι είναι αυτό τώρα. Πάλι ρε φίλε, να σου πω κάτι. Ο Kojima γιατί μας πετσοκόβει έτσι ρε φίλε. Γιατί είναι Kojima. Έτσι μας έκανε και με το Death Stranding. Μας έβγαλε και ένα τρέιλερ με κάτι μωράκια και εδώ και δεν ήξερες τι να περιμένεις. Μην αρχίσω να βρίζω. Τι να περιμένεις. Πες μου, τι να περιμένεις από αυτόν τον άνθρωπο, ρε μαλάκα, από αυτό. Τι να πω πια. Πώς μας πετσοκόβει έτσι. Το έχει. Το Kojima το έχει. Να λέμε την αλήθεια, το έχει. Γάμισε τα ρε φίλο. Τι πας είναι άλλο προς, άλλο αλλαγά. Το θα πάμε. Δεν ξέρω. Είναι ο τύπος σπέρνει θάνατο. Λοιπόν, όπως είπαμε, άρα νέο παιχνίδι από το OD, από το Hideo Kojima. Λοιπόν, ερχόμαστε σε ένα τρέιλερ που εγώ το περίμενα σαν τρελός. Πώς και πώς. 1,5 χρόνο μας το λες. Ναι, έχω μεγάλο πρόβλημα, παιδιά, με το Hellblade. Το Hellblade 2. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ερωτευμένος είμαι με αυτό το παιχνίδι. Είναι, πώς λέμε με τα παιδιά, αυτό είναι το αγαπημένο μου παγωτό. Εμένα αυτό ήταν το αγαπημένο μου παιχνίδι, παιδιά. Για πολύ καιρό, πραγματικά. Βέβαια, μετά άλλαξε, να σου πω την αλήθεια. Γιατί το Beyond the Souls, ας πούμε, ή το άλλο με τα ρομπότ, πώς λεγότανε.
Detroit Become a Human. Ναι, μπράβο, ναι. Είχα παίξει, παιδιά, το Hellblade και μετά από το Hellblade έπαιξα κάποια άλλα παιχνίδια που πραγματικά ήταν διαμάντια και έχασε λίγο τη θέση του, αλλά τώρα ξαναβγήκε πάλι στην επιφάνεια και λέω «Οπ, εδώ είμαστε». Hellblade, δεν έχεις φύγει ποτέ από μέσα μου. Θα το κάνω τατουάζ, να ξέρεις. Senua, I love you. Πίσω εδώ, πίσω πλάτη όλο. Senua, I love you. Είδαμε, όπως είπαμε, παιδιά, νέο τρέιλερ του Hellblade 2. Ninja Theory. Πώς και πώς, νομίζω μας είπε το 2024 ή μας είπε το 2025, δεν το θυμάμαι καλά, νομίζω είπε για το 24 και χάρηκα αρκετά, μπορώ να πω, αλλά βέβαια δεν μας είπε πότε το 24, αν είναι τώρα στα κοντινά ή αν είναι τα Χριστούγεννα του 24 προς το 25. Τζάνο, το ψάχνεις λίγο? Το ψάχνω, ναι. Ninja Theory πες. Ναι, Ninja Theory, Hellblade 2, release date ίσως. Το ψάχνει, παιδιά, τώρα εδώ πέρα ο Τζάνος παράλληλα. Ψάχνω, είπαμε είμαστε ρο. Ναι, παράλληλα περπατάμε παράλληλα. Ναι, εδώ. Νομίζω αυτό που σου είπα, το 2024 είναι. 2024. Σε Game Pass, Xbox Series XS και σε Steam. Χριστέ μου, άρα θα το πάμε με first date. Θα το πάμε, ναι, με Game Pass, ναι. First date, δεν το πιστεύω. Αχ, εντάξει, δεν θέλω να χαϊπαριστώ, παιδιά, πάρα πολύ. Πάντως να ξέρετε το τρέιλεράκι θα στο βάλω. Κρατά μικρό καλάθι εδώ ακόμα. Εδώ δεξιά να παίζει, να ξέρετε. Όχι, δεν κρατάω καθόλου μικρό καλάθι. Δεν με νοιάζει, να σου πω την αλήθεια. Είναι Hellblade. Θα το πάρω. Πρώτα απ' όλα, μάλλον θα το πάρω. Αυτό θα έχω Game Pass. Άρα δεν με νοιάζει. Καταλαβαίνεις, δεν κρατάω καθόλου μικρό καλάθι. Έχω μεγάλες απαιτήσεις από την Ninja Theory. Δεν μπορεί να βγάλει ένα διαμάντι το Hellblade το 1 και το 2 να είναι χάλια. Εντάξει, σας παρακαλώ πολύ. Αυτό θα είναι η συνέχεια ή θα είναι το τίποτα? Δεν ξέρω αν είναι αυτό τέλει. Δηλαδή το ένα να έχει τελειώσει και να συνεχίσει το 2. Μάλλον είναι αυτό τέλει. Δεν ξέρω, δεν το γνωρίζω, να σου πω την αλήθεια. Υπομονή, σε λίγους μήνες. Σε λίγους μήνες. 24 είναι 9 του μήνα, σε 21 μέρες τελειώνει ο χρόνος. Α, μπράβο. Σε 21 μέρες. 21 μέρες τελειώνει ο χρόνος. Σε 30 κάτι μήνες, σε 30 κάτι 40 μέρες να ξέρεις, έχω γενέθλια. Περιμένω εδώ, ρε. Ωραία. Hellblade 2 με Game Pass. Θα κάνω, λέει, με 2 ευρώ. Θα φτιάξω καινούργιο λογαριασμό και θα πάρουμε 1 ευρώ για δοκιμαστικά. Ωραία. Λοιπόν, Hellblade 2. Τζάνο, εσύ θες να μας πεις το επόμενο, ξέρεις? Αναμενόμενο. Αναμενόμενο δεν ξέρω. Για εσάς είναι που το έχετε παίξει. Για μένα δεν ήταν αναμενόμενο. Εγώ δεν ήξερα καν ότι μπορεί να υπάρξει κάτι τέτοιο. God of War. God of War DLC. Ναι. Και πάνω απ' όλα τσάμπα, μπρο. Τσάμπα, αυτό. Είναι για εσάς που έχετε το Ragnarok, φαντάζομαι. Δεν το έχω εγώ το Ragnarok. Δεν το έχεις παίξει στο έχω παίξει Play. 3 ώρες το Ragnarok. Μας έδωσε demo το PS Plus και καταλαβαίνεις. Και καταλαβαίνεις τώρα. Και είμαι σε μια φάση τώρα, γαμώ το φελέκι μου. Να το πάρω να το παίξω το Ragnarok, να το πάρω να το παίξω στο PS4 και να πάρω και το DLC και να το παίξω, ή να περιμένουμε λίγο μήπως πάρουμε κανένα PlayStation 5. Γιατί αποκλείεται να περιμένω μέχρι να βγει στο PC. Θα πέσει το 5, πιστεύω. Βρήκαμε τον Αργύρι 250 ευρώ μεταχειρισμένα PlayStation 5. Και έχει και 1,5 χρόνο εγγύηση ακόμα. Καινούργια. Δεν ξέρω. Εντάξει, θα δούμε. Θα βρείτε. Λοιπόν, όπως είπαμε, παιδιά, God of War Ragnarok Valhalla, ένα DLC, δεν ξέρω πόση ώρα είναι. Θα βγει μέσα. 12 του μήνα νομίζω θα βγει. 12 Δεκέμβρη βγαίνει το συγκεκριμένο DLC. 12 Δεκέμβρη είδα και εγώ, να θυμάμαι καλά. Άρα να είστε προετοιμασμένοι για κάποιο update και να παίξετε το καινούριο DLC, τέλος πάντων, του Ragnarok. Έχουμε κάτι άλλο από Game Awards. Ναι. Για πες. Έχουμε Game Awards. Ξεκινήσαμε ανάποδα, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Τους νικητές. Ποιοι ήταν οι νικητές? Δεν αναφέραμε τους νικητές. Ωραία. Να πω όχι τον νικητή μόνο, να πούμε και έναν που πήγε πραγματικά πάρα πολύ καλά, παιδιά. Αυτός που τα σάρωσε, Baldur's Gate. Ναι, Baldur's Gate 3. Εντάξει, 6 βραβεία νομίζω. Πήρε πολλά. 6 βραβεία. Πήρε Game Award, πήρε για Voice Actor, πήρε για Best Community. Για καλύτερη, ναι. Community Meeting. Αφήγηση δεν πήρε αυτός, αφήγηση πήρε ο Alan Wake. Ναι, και το άξιζε. Το άξιζε, ναι, είχε τέτοιο λίγο. Πήρε και το Alan Wake πολλά. Τρία βραβεία. Δεν ξέρω ποια πήρε, αλλά πήρε μπόλικα και το ευχαριστήθηκα πραγματικά. Οι άλλοι πήγαν άπατοι. Οι άλλοι, εντάξει, ρε. Ναι, ρε φίλε, εντάξει. Νομίζω πήρε και ένα βραβείο, πήρε και το Zelda, το καινούριο. Δεν ξέρω όμως τι ήτανε. Πήρανε διάφοροι, παιδιά. Πάντως το Baldur's Gate τα σάρωσε όλα.
Best RPG, καλύτερο RPG. Και παιχνίδι της χρονιάς. Ποιο? Αυτό. Όχι, για Best RPG, ναι. Για πες μας λίγο, ποιοι βγήκανε. Έχει εκεί πέρα για community support. Ναι. Αυτό τι είναι, το Baldur's Gate είναι αυτό. Το Baldur's Gate μιλάμε τώρα, ναι. Για πάμε λίγο. Γιατί άλλο για το Legend of Zelda που ανέφερες, ναι. Είναι για το Action Adventure Game. Ωραία. Έχουμε κανένα άλλο να δούμε. Baldur's Gate, Best Multiplayer, μπράβο, ναι, το θυμάμαι και αυτό. Αυτό τώρα έτσι και έτσι. Εγώ έχω ακούσει το Best Multiplayer, να σου πω την αλήθεια, δεν είναι και από τα καλύτερα. Τώρα οι απόψεις ζήσανε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εγώ θα προτιμούσα του Diablo. Μπαίνεις μέσα, ναι. παιδιά. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Baldur's Gate 3 έχουμε. Player's Voice. Ναι. Για τη φωνή του τύπου. Ωραία, πάμε. Άλλο. Παιχνίδι της χρονιάς. Το σημαντικότερο. Ναι. Έχουμε. Community που είπες. Community, ναι. Best Ωραία. RPG. Ωραία. Και άλλο ένα πρέπει να είναι. Και Best Performance. Και Best Performance. Του Neil Newborn. Τι είναι αυτό? Αυτός που άλλο που. Ο Neil Newborn είναι ο τέτοιος, δεν είναι αυτός. Είναι ο ηθοποιός. Αυτός που μιλάει. Ο ηθοποιός, μπράβο, ναι, ηθοποιός, η κατάλληλη λέξη. Δεν ξέρω ποιος είναι, να σου πω την αλήθεια. Αυτό, όχι, το βλέπω τώρα το όνομά του γι' αυτό. Δεν έχω παίξει καθόλου. Έχω παρακολουθήσει κάποια trailer και κάποια live stream με Baldur's Gate, αλλά δεν έχω εμβαθύνει πάρα πολύ για να ξέρω, ρε παιδί μου, το τι συμβαίνει στον κόσμο του. Θα το δούμε. Πολλοί λένε, ναι, Diablo φάση, τέτοιο στυλ. Ψήνομαι να σου πω την αλήθεια να το δοκιμάσω μία. Πρέπει να βρούμε κάποιον που να το έχει. Να μην πάμε δώσουμε τώρα 70 ευρώ και δεν θα παίξουμε εκεί καθόλου. Και το μας πάει άπατο. Ναι, και μας πάει άπατο. Λοιπόν, ωραία. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να φύγουμε από Game Awards. Εγώ, παιδιά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Όχι, δεν έχουμε να πούμε κάτι. Αναφέραμε τους νικητές, αναφέραμε τα αναμενόμενα αυτά τα τρέιλερ που έδειξε. Φυσικά έδειξε και πάρα πολλά άλλα, έτσι. Έδειξε. Ναι, εμείς θα πούμε αυτά που μας μείνανε. Αυτά που μας μείνανε. Και Marvel Blade έδειξε και κάποια remaster έδειξε. Μπράβο. Έχει κάποια άλλα. Ξέρεις τι, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Δεν τα έχω αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου. Είδα κανένα 2-3 τρέιλεράκια που ήταν ένας τύπος που πέταγε και πιανόταν με κάτι αλυσίδες ή κάτι τέτοια. Δεν θυμάμαι καλά. Ένα τρέιλερ ωραίο. Θα το πούμε το No Rest for the Wicked. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Πρέπει να είναι αυτό. Ένα ωραίο ήτανε. Που έκανε κάτι κόλπα, πετάει κάτι αλυσίδες από τα χέρια. Δεν ξέρω τι έκανε, κάτι τέτοιο. Ναι, αυτό πρέπει να είναι. Ωραία, θα το δούμε την επόμενη φορά. Λοιπόν, φεύγουμε από τα Game Awards, παιδιά. Τζάνο, εσύ κάτι άλλο? Όχι, δεν έχω να αναφέρω κάτι άλλο για τα Game Awards. Ωραία. Έχουμε κάτι άλλο τώρα που. Οσονού, που τα πιο σημαντικά, όχι. Τώρα έχουμε 9 του μήνα, είναι Σάββατο, φτιάχνουμε το βίντεο. Σήμερα δεν είχαμε κάτι. Νομίζω καμιά κυκλοφορία. Δεν ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Δεν το έχω ψάξει και ιδιαίτερα, αλλά και ξέρετε κάτι, παιδιά. Εμείς κάνουμε τα πολύ κραχτά συμβάντα της. Αυτό το 15ήμερο. Το 15ήμερο το πούμε. Την εβδομάδα. 15ήμερο να πέσουμε μέσα. Αν δούμε ότι σας αρέσει κιόλας, γιατί όχι να το κάνουμε λίγο πιο αναλυτικό, ίσως να το κάνουμε πιο. Πώς να το πω, ρε παιδί μου, πιο κατηγοροποιημένα, να μην συζητάμε τόσο πολύ, να πούμε, ξέρετε, ημερομηνίες έγινε αυτό και αυτό και αυτό, να είναι γραμμένα και να μην λέμε τόσο πολύ την άποψή μας. Να το κάνουμε με λίγο διαφορετικό φορμά το συγκεκριμένο podcast, αλλά αυτό θα μας το γράψετε εσείς κάτω στα σχόλια, αν θέλετε. Εντάξει. Γουστάρουμε την άποψή σας, να μας την πείτε. Μπράβο. Γουστάρουμε πάρα πολύ και θέλουμε να μας σαπορτάρετε. Σε φάση όχι να κάνετε like, να κάνετε αυτά που πρέπει να κάνετε. Ναι. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το να μας γράφετε από κάτω πράγματα που ίσως να θέλατε να δείτε, ίσως να θέλετε κάτι να αλλάξουμε εμείς διαφορετικό, ίσως να μην θέλετε να το κάνουμε αυτό που κάνουμε τώρα αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω. Να το κάνουμε και στυλ συζήτησης. Π.χ. τώρα παράδειγμα, εγώ θα πω το Παύλου, τι έκανε εντύπωση σε εσάς η εβδομάδα αυτή. Τώρα, δηλαδή, εμείς αναφέραμε από 2 έως και σήμερα αυτά που μας μείναν σε εμάς. Ανέφερε ο Νίκος στην αρχή για σειρές. Ναι, πείτε εσείς ότι εγώ γούσταρα π.χ. που βγήκε η νέα σεζόν, παραδείγματος χάρη, εγώ θα πω τώρα του Rick and Morty, που δεν βγήκε. Παράδειγμα, λέω. Ωραία. Βγαίνει όμως μια σειρά καινούργια στο Amazon, νομίζω. Να το πω αυτό. Γι' αυτό είπαμε σήμερα δεν θα μιλήσουμε για σειρές. Να το πω, Fallout. Κάπου το είδα αυτό, ναι. Fallout. Δεν ξέρω, θυμάμαι αν βγαίνει από το Amazon. Έπεσε στο μάτι μου στο Facebook, έπεσε κάπου. Αλλά... Δεν ξέρω και εγώ, δεν ξέρω για Amazon. Είμαι full fan του Fallout του 4. Ωραίο. Όχι το 70, το 47, 74, όχι, το 4, παιδιά, ήταν τόσο δυστοπικό, λέγεται. Πώς λέγεται? Υπάρχει αυτή η λέξη που αναφέρεις. Δυστοπικό. Δηλαδή αυτό που βγαίνεις έξω από το shelter και
μπορείτε να φανταστείτε, που βλέπεις γέφυρες γκρεμισμένες, που έχουν χαθεί όλα, ρομπότ, πω παιδιά, το έχω μέσα στην καρδιά μου και να σου πω την αλήθεια, ψινόμουν να παίξω και σε ένα live το Fallout το 4. Τα ψινόμουν πολύ. Τα παλιά έτσι, παλιό. Ναι. Λοιπόν, νομίζω Τζάτο αυτό. Αυτά, δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο για το σημερινό, για το συγκεκριμένο. Για αυτό το βίντεο τέλος πάντων. Για το συγκεκριμένο podcast πήγα. Κάτι θέλω να πω κάτι σημερινό θέλω να πω. Παιδιά, ολοκληρώσαμε. Μικρούλια θα είναι τα συγκεκριμένα podcastάκια. Θα προσπαθήσουμε να τα ανεβάζουμε και στο Spotify αν καταφέρουμε να γίνει κάτι τέτοιο. Ο Νίκος το έχει. Ο Νίκος πλέον το έχει. Δεν μιλάω για το μικρόφωνο, βρε. Δεν μιλάω για το μικρόφωνο. Το θέμα είναι ότι πρέπει να βρούμε τον τρόπο πώς ανεβαίνει στο. Είχαμε ανεβάσει. Ήταν για 1-2 βίντεο, μετά έπρεπε να κάνεις κάτι άλλο. Δεν σε αφήνει. Όποιος ξέρει, από κάτω. Ναι, άμα ξέρει κάποιος πώς μπορούμε να ανεβάζουμε στο Spotify τα podcast μας, εντάξει, όχι για τη φωνή, αυτά ξέρουμε να τα κάνουμε, πώς είναι εύκολο να ανεβαίνουν, ξέρετε, με έναν εύκολο τρόπο τέλος πάντων, να μην μας παιδεύει με αυτά τα RSS και κάτι κόλπα τέτοια που είναι λίγο παιδευτικά. Λοιπόν, Αλανάκια μου, αυτά τα ολίγα από εμάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ πέρα και μας κρατήσατε παρεούλα. Όπως σας είπαμε, γράφτε κάτω στα σχόλια ό,τι θέλετε. Κάντε like, subscribe και κοινοποίηση. Πατήστε και τον κόδωνα για να ειδοποιήσετε όταν ανεβαίνει καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Και δώστε του λίγο πόνο σε αυτό εδώ το καναλάκι το μικρό, γιατί να ξέρετε. Το γουστάρουμε. Το γουστάρουμε, αλλά αν δεν πάει καλά, να ξέρετε, πράγματα που δεν πάνε καλά, ίσως τα σταματήσουμε. Αν θέλετε να σαπορτάρετε τουλάχιστον. Εμείς έχουμε τη διάθεση. Την καλή διάθεση. Έχουμε τη διάθεση. Και ναι, αυτά. Λοιπόν, φιλάκια πολλά και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο live, παύλα podcast, παύλα βίντεο, παύλα γεια σας. Γεια σας. Φιλάκια πολλά. Πώς σβήνει το Ρετζάνο, το σβήσα από εδώ.